Πάλι νηστάζεις, Πέτρο? Πάλι δεν κοιμήθηκα χθες βράδυ, Μέρη. Προχθές άνοιξαν άλλα 2 σπίτια στη γειτονιά. Ναι, καταλαβαίνω. Εγώ έλυσα το πρόβλημά μου. Πήγα στον Αναγνωστόπουλο. Ολοκληρωμένα συστήματα ασφαλείας Αναγνωστόπουλος. Ενσύρματη και ασύρματη συναγερμή. Κάμερες ασφαλείας με δυνατότητα παρακολούθησης από τηλεόραση, υπολογιστή και έξυπνα κινητά και φυσικά όπου απαιτείται σύνδεση σε 24ωρο κέντρο λήψης σημάτων με δυνατότητα άμεσης επέμβασης. Πληροφορίες στα τηλέφωνα 24 15 75 417, κινητό 69 75 203 706 και στην ιστοσελίδα www.alarmslarissa.gr. Διεύθυνση Υπήρου και Σμολένσκι 10, κοντά στο στρατιωτικό νοσοκομείο. Πολλές προσφορές ανάλογα με τις ανάγκες σας. Για να κοιμόσαστε ήσυχοι μέρα και νύχτα, συστήματα ασφαλείας Αναγνωστόπουλος. Μαζί μας είστε ασφαλείς.